Προσέξτε, τι εκόλασε και κολλάζει ανά τους αιώνας άπαντας. Τι, η αμετανόητη, ανεξομολόγητη αμαρτία. Ένα και μόνον ένα. Αυτό κολλάζει. Το αμετανόητο είναι σφραγίδα σατανά στο διενεκές και ιονίος. Ο αμετανόητος είναι σφραγισμένος και πρώτης σφραγίδος. Εάν θα ζήσει στην εποχή του Αντιχρίστου. Εμείς θα έχουμε πεθάνει όλοι, θα έχουμε φύγει όλοι και ο κόμμα Αντιχρίστος δεν θα έχει έρθει, να το πω καθαρά. Έχουμε πολλά χρόνια ακόμα να ζήσουμε, όχι εμείς, για να γεννηθούν και άλλοι για τον παράδεισο. Δεν πιεζόμαστε να κάνουμε τη Δευτέρα παρουσία. Αλλά μπορεί ανα πάσα στιγμή να φύγουμε όπως είμαστε και πλέον για μας προσωπικά είναι η Δευτέρα παρουσία. Ο Ορθόδοξος είναι σφραγισμένος, δεν δευτεροσφραγίζεται. Σφραγής, δωρεάς, πνεύματος Αγίου, αμήν, τελείωσε. Πάνω στη σφραγίδα του Χριστού δεν υπάρχει καμιά άλλη σφραγίδα. Τίποτα από τον Χριστό και τον Χριστό και τον Σταυρό, τίποτα, ποτέ. Για να σφραγιστεί, ο άνθρωπος πρέπει να ξεσφραγιστεί. Δεν κολλάει στη σφραγίδα άλλη. 1000 τσίπ, 1600, τίποτα. Είναι άκυρα όλα. Αυτό σημαίνει αυτεξούσιο και λογική. Με το ζόρι, όχι με το ζόρι. Αυτεξούσιο είναι αυτοφοραλέτος. Με το ζόρι σε καθιστά μάρτυρα. Για τούτο φοβόμαστε το ένα, γιατί είμαστε τρεπτοί, αλλοιωτοί και μεταβλητοί. Και ο πιο μεγάλος Άγιος επί της γης ένα χάρισμα δεν το έχει. Δεν θα το αποκτήσει κανένας και ποτέ, πλην της Παναγίας. Θα το αποκτήσουμε αν πάμε στον παράδεισο. Να γίνουμε άτρεπτοι, αναλύωτοι. Είμαστε τρεπτοί. Ο Απόστολος Παύλος και ο Πέτρος θεώθηκε στο Θαβό, αλλά τον πρόδωσε. Και μετά διαμετανής επανήλθε. Αυτή τη σφραγίδα να φοβηθούμε, τις αμετανοησίες. Όλα τα άλλα, μου λέγανε ο διάβολος έχει λογισμός. Όχι. Πώς δεν έχει πάτερ λογισμούς. Αφού επιμένεις, έχει λογισμούς 2 ο διάβολος. Όλοι οι δαίμονες. Πρώτος λογισμός. Το λέω καθαρά. Έτσι ενώπιος και ενώπιον πάνω, αν θέλετε. Πλησιάζει Δευτέρα προσέκρινη, θα γίνει τώρα με την κόρη που με περιμένει. Αρχίζουν τα βάσανα. Ο χρόνος τελείωσε. Φαντάζεστε την απόλυτη απελπισία του, την είδη. Και δεύτερος λογισμός. Τι θα γίνει που δεν θα μπορώ να τιμωρώ και να πολεμώ κανέναν άνθρωπο. Τι θα γίνει τώρα στην κόλαση. Δεύτερος λογισμός, απεράντο απελπισίας. Και τελείωσε. Αυτό ήταν. 2 λογισμούς. Όλα τα άλλα που λένε σατανιστές είναι ψέματα, πλάνες. Η πραγματικότητα ποια είναι. Η Ορθοδοξία τα καθαρίζει όλα διάφορα, δεν αφήνει καμιά σάφη και καμιά εικόνα. Γι' αυτό λοιπόν αυτή τη σφραγίδα το να κρατήσουμε καλά, τακτοποιηθήκαν. Όλα τα άλλα, η Εκκλησία συνοδικός θα αποφανθεί γραπτός και επιστημονικός και θεολογικός. Ας μην φοβόμαστε, ας είμαστε στην Εκκλησία μέσα.